Το γύρο του διαδικτύου κάνει από εχθές το απόγευμα και ήδη το βλέπουμε ακόμα και στα συστημικά μέσα ενημέρωσης. Το ερωτηματολόγιο που ήρθε στη δημοσιότητα μέσω ανακοίνωσης της ΠΟΕΟΤΑ από μεριάς Γιοακίμ Φούχτελ μέσω της επωνομαζόμενης Ελληνογερμανικής Συμμαχίας, ένα ερωτηματολόγιο που εστάλει στις νέες αυτοδιοικητικές αρχές, δεν πρόλαβαν ακόμα να ορκιστούν, έχουν να απαντήσουν και στις ερωτήσεις και στις απορίες του κυρίου Φούχτελ, ο οποίος ζητά αποδείξεις και ονόματα κάνοντας ερωτήσεις από εύλογες, να το πω, μέχρι και παντελώς αστείες σχετικά με το τι και πώς και το γιατί και το πόσα των φορέων τοπικής, των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης. Έντονη ήταν φυσικά η ανακοίνωση της ΠΟΕΟΤΑ, έχουν ήδη δημιουργηθεί πολλές αντιδράσεις. Στην τηλεφωνική μας γραμμή βρίσκεται ο Κώστας Γερακίνης από την ΠΟΕΟΤΑ Καβάλας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, κρατές σας, καλημέρα. Κύριε Γερακίνη, τι ξέρουμε μέχρι αυτή την ώρα για αυτό το ερωτηματολόγιο που κάνει το γύρο του διαδικτύου και ήδη έχει προκαλέσει και την έντονη αντίδραση και της αξιωματικής αντιπολίτευσης? Αυτό που γνωρίζουμε είναι αυτό που έχουμε πει κατά επανάληψη στο παρελθόν, ότι ο κύριος Φούχτελ και η παρέα του εξυπηρετούν συμφέροντα των δανειστών και των εντολέων τους. Το θέμα είναι οι δικοί μας αιρετοί, οι εκλεγμένοι από τον ελληνικό λαό, πώς θα αντιδρούν και αν θα συνεργαστούν εντός εισαγωγικών συνεργασία, γιατί στη λυκοφιλία συνεργασία δεν έχει. Και φυσικά και θέμα και του αρμόδιου υπουργού του Αργύρη Δινόπουλου. Ο κύριος Δινόπουλος, όπως και ο προκάτοχος και όλοι όσοι προϋπήρχαν στο Υπουργείο αυτό στις τελευταίες κυβερνήσεις, όπως και στην κυβέρνηση του Πανδρέου, είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν υπογράψει την πιστή εφαρμογή των εντολών των δανειστών και τοκογλύφων. Άρα τη στάση του κυρίου Υπουργού τη γνωρίζουμε εκ των προτέρων. Σίγουρα θα υπάρξει και μια ανακοίνωση, έτσι, και μια τοποθέτηση από πλευράς του. Μέσα στην ημέρα δεν είναι δυνατόν, δηλαδή, μετά από τις έντονες αντιδράσεις που έχουν προκληθεί. Ωστόσο, περιμένουμε να μας πείτε και εσείς αν έχετε συζητήσει με τη νέα ηγεσία του Δήμου Καβάλας και τι προτίθεστε να κάνετε. Ναι, είχα μια επαφή. Βέβαια και το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Εξάλλου εμείς ως Δήμος Καβάλας είχαμε την ατυχία η προηγούμενη διοίκηση να είναι φιλικά προσχήμενη σε αυτή τη συνεργασία, να παρακολουθεί πολύ στενά όλες τις συνελεύσεις και τις συνευρέσεις με τον κύριο Φούχτελ, είτε βρισκόταν στο ελληνικό έδαφος είτε στο εξωτερικό. Το είδαμε και στην προηγούμενη επίσημη επίσκεψη, όχι επίσημη, δεν ήταν επίσημη, στην προηγούμενη επίσκεψή του. Εδώ. Ακριβώς. Δεν είναι μία, δεν ήταν δύο, δεν ήταν ταξίδι στην Νιρεβέργη, ήταν πολλές οι συναντήσεις που έγιναν από την προηγούμενη διοίκηση και γι' αυτό φυσικά είμαστε ιδιαίτερα επιφυλακτικοί αναφορικά με τη στάση που κρατάνε οι αιρετοί. Γι' αυτό και η επίσκεψή μου σήμερα στο Δημαρχείο για να δω τη στάση της νέας διοίκησης. Ερωτηματολόγιο στο Δήμο Καβάλας δεν έχει έρθει. Αυτά σας λέω είναι λόγια από το στόμα της ίδιας της κυρίας Δημάρχου. Να πούμε ότι το επιβεβαίωσε και σε εμάς αυτό, ότι δεν έχει λάβει επισήμως ο Δήμος κάποιο τέτοιο ερωτηματολόγιο. Ακριβώς. Αυτό μου έχει πει και σε εμένα. Και γενικότερα για την αντίδραση της, τη στάση της πάνω σε ένα ερωτηματολόγιο που τυχόν να έρθει, προφορικά τουλάχιστον εμένα με διαβεβαίωσε ότι δεν πρόκειται να απαντηθεί κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Επειδή έχουμε εμείς μονάχα κάποιες πληροφορίες και από έγκυρα site, δεν λέω ούτως ή άλλως και η ΠΟΕΟΤΑ έδωσε κάποια αποσπάσματα, μπορείτε να μας διαφωτίσετε σχετικά με τις λεπτομέρειες του ερωτηματολογίου αυτού? Δηλαδή υπάρχει αυτό που βλέπουμε να δημοσιεύεται, ότι ζητά το ερωτηματολόγιο αυτό πραγματικά αναλυτικά το προφίλ, την ακτινογραφία κάθε Δήμου? Ακριβώς έτσι. Κυρίως όμως επικεντρώνεται στα απορρίμματα, γιατί και ο στόχος είναι η διαχείριση των απορριμμάτων. Γιατί όπως καταλαβαίνετε η διαχείριση των απορριμμάτων αφήνει κέρδη τεράστια εάν την κάνεις ολοκληρωμένα. Κυρίως επικεντρώνεται εκεί. Βέβαια δεν αφήνει τις γενικότερες περιουσίες από θέματα κτηρίου, θέματα
υποδομών, κινητής και ακίνητης περιουσίας, γενικότερα στοιχεία, αλλά κυρίως επικεντρώνεται στη διαχείριση των απορριμμάτων. Βέβαια δεν ξέρω αν θα του βγει του κυρίου Φούχτελ όλο αυτό. Εξάλλου έχουμε δει στην τελευταία εκλογική αναμέτρηση όλοι όσοι ήταν φιλικά προσκύμενοι προς μια τέτοια κατάσταση με πρώτον τον κύριο Σγουρό να έχουν πάρει την άγουσα προς τα αποδυτήρια. Ελπίζω αυτό το μήνυμα να το έχουν λάβει όλες οι νέες διοικήσεις, γιατί ο ελληνικός λαός και οι εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, ειδικότερα γιατί εκεί θα μιλήσω εγώ, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν πείθονται εύκολα από λόγια, δεν πείθονται εύκολα από συζητήσεις με ανθρώπους οι οποίοι εξυπηρετούν συμφέροντα εργολαβικά. Είμαστε επιφυλακτικοί, καλούμε όλες τις διοικήσεις να αντισταθούν και να μην συνεργαστούν με αυτά τα δεδομένα. Αυτό το ίδιο κάναμε και στην Δήμαρχο Καβάλας, όπως κάνουμε με όλους τους δημάρχους σε όλη τη χώρα, και θα συνεχίσουμε να τους πιέζουμε και να τους καλούμε να μην συνεργάζονται πάνω σε τέτοια δεδομένα. Μα είναι δυνατόν, εξάλλου και πέρα από τις λεπτομέρειες που σας ρωτώ, παραδέχομαι ότι είναι το δευτερεύον. Το θέμα είναι πώς μια ελληνογερμανική, σε εισαγωγικά, συμμαχία ζητά από αυτοδιοικητικές αρχές την οποιαδήποτε πληροφορία. Με ποια εξουσιοδότηση και με ποιο δικαίωμα, ακόμα και αν είναι να απαντήσει σε κάτι πάρα πολύ απλό. Είναι συμπεριφορά σύγχρονων κατακτητών, έτσι όπως ακριβώς το λέμε στο δελτίο τύπου. Σύγχρονοι κατακτητές, οι οποίοι βέβαια δεν τα βάλουν αυτή τη φορά με τα σύμβολα. Η ελληνική σημαία κυματίζει και στη Βουλή και στο Παρθενώνα. Τα σύμβολα δεν τα πειράξανε, αλλά θα ακολουθούν άλλες τακτικές που είναι το κέρδος και η φαπαγή όλης της περιουσίας του λαού. Κύριε Κυριακίνη, κλείνοντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω, υπάρχει προγραμματισμένη στάση εργασίας αύριο? Αύριο, ναι, στις 12 η ώρα υπάρχει συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Στην Αθήνα, ναι. Στην Αθήνα, ναι. Κυρίως εκεί θα γίνει και όλη η διαδικασία, όλη η συγκέντρωση, όλη η διαμαρτυρία. Βέβαια, πανελλαδική, εμείς έχουμε καλέσει ήδη τους συναδέλφους να συμμετέχουν στην πανελλαδική στάση εργασίας αυτή, αλλά όπως καταλαβαίνετε, σε τέτοιες περιπτώσεις κυρίως το μεγάλο το ρεύμα και η μεγάλη πίεση γίνεται στην Αθήνα. Αυτή η στάση εργασίας η αυριανή, γιατί γίνεται? Γίνεται για την συγκριτική αξιολόγηση, για τον επανέλεγχο της μετατροπής των συμβάσεων, κυρίως για το δεύτερο, και για τις απολύσεις και τη διάλυση των υπηρεσιών. Ιδίως το δεύτερο λέω, γιατί δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, μιλάμε για έναν επανέλεγχο μετατροπής των συμβάσεων, τον οποίο είναι πέρα από κάθε λογική. Επανελέγχουν συμβάσεις που έχουν μετατραπεί το 90, το 91, το 95 με κριτήρια του 2014. Και αν έχετε λίγο χρόνο θα μπορώ να σας εξηγήσω δίνοντας σας ένα παράδειγμα το πού φτάνει η παραλογία των κυβερνώντων. Ναι, βεβαίως και έχουμε χρόνο. Και να σε ρωτήσω, ο επανέλεγχος ισχύει και για το Δήμο Καβάλας, γιατί ξέρω ότι δεν θα γίνουν σε όλους. Όχι, ο επανέλεγχος αρχικά επικεντρώνεται στους μεγάλους δήμους της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα επεκταθεί. Ναι. Πείτε μας λεπτομέρειες. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ένας εργάτης στην τεχνική υπηρεσία που προσλήφθηκε ως έκτακτος το 1990, 91, 95, υπήρχε μια διαδικασία όταν εργαζόταν ως μάστορας αποδεδειγμένα με βεβαίωση του προϊσταμένου και του διευθυντή της υπηρεσίας επί 5 χρόνια. Με τη βεβαίωση αυτή της υπηρεσίας κατευθείαν περνούσε από την κατηγορία ΕΕ εργατών στην κατηγορία ΔΕ τεχνητών, λόγω της εμπειρίας. Αυτό ήταν και μετά από έλεγχο του ΑΣΕΠ, γινόταν και μετά από έλεγχο του ΑΣΕΠ, αλλά εκτελώντας και μια οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετική με αυτό, και έτσι μετατρεπόταν η σύμβασή τους από ορισμένου χρόνου σε αορίστου και κατευθείαν από εργάτης γινόταν τεχνίτης. Μάλιστα. Τώρα έρχεται η κυβέρνηση το 2014 και αυτές όλες οι συμβάσεις που μετατραπήκαν, όπως σας είπα, μέσα από έλεγχο του ΑΣΕΠ, μέσα από οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έρχεται τώρα η κυβέρνηση και λέει για να γίνει κάποιος ΔΕ, τι απαιτείται τώρα? Απολυτήριο ηλικίου. Και έρχεται και κάνει επανέλεγχο όλες εκείνες τις συμβάσεις που γίνανε εκείνη την εποχή με βεβαιώσεις και με ΑΣΕΠ, για να δει αν τώρα όλοι είχαν απολυτήριο ηλικίου. Βέβαια, ο σκοπός αυτός είναι για να μπορεί να πετάξει περισσότερους ανθρώπους στο καλάθι των αχρηστών. Στην γνωστή δεξαμενή των απολύσεων. Ακριβώς. Δηλαδή, ελέγχει συμβάσεις που έχουν μετατραπεί προγενέστερα το 1995 με κριτήρια του 2014. Αυτό αν δεν είναι παράλογο, τότε τι είναι? Βέβαια δεν είναι το πρώτο. Ούτε το τελευταίο.
Αν δεν γίνει κάτι ώστε κάποιοι όλοι να το σταματήσουν. Κύριε Γερακίνη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή συνέχεια στη μέρα σας.